Νατάλια Νικολάου Δημητρίου, η διατροφολόγος μας και η γυμνάστρια είναι σήμερα στην παρέα μας και την καλωσορίζουμε. Καλώς όρισε. Νομίζω, Κάλια μου, ότι αυτές οι απογευματινές και βραδινές λιγούρες τις έχουμε οι περισσότεροι από εμάς και δεν ξέρουμε πώς να τις ελέγξουμε. Μάλλον δεν μπαίνουμε πολλές φορές στη διαδικασία να ψάξουμε από πού προέρχονται. Ακριβώς. Ναι, το κάνουμε συχνά. Ουσιαστικά, πολλές φορές συχαίουμε το αίσθημα της πείνας με τη λιγούρα. Οπότε είναι εδώ που λίγο πρέπει να το διαχωρίσουμε. Άρα, τι σημαίνει βιολογική πείνα και τι σημαίνει λιγούρα. Ακριβώς. Ουσιαστικά, η βιολογική πείνα είναι το αληθινό αίσθημα της πείνας και συνήθως συνοδεύεται με γουργούρισμα στο στομάχι μας που. Πολλές φορές, αν το αγνοήσουμε αυτό το αίσθημα, μπορεί να γίνει και πόνος στο στομάχι. Ναι. Κάποιοι άνθρωποι αισθάνονται ζάλιν ή αδυναμία αν δεν καταναλώσουν ένα γεύμα. Αντίθετα, η λιγούρα, έχουμε ήδη καταναλώσει το γεύμα μας και μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα θέλουμε, έχουμε μια έτσι έντονη επιθυμία να καταναλώσουμε μια συγκεκριμένη τροφή όμως. Ναι, ας πούμε γλυκά. Μπράβο, γλυκό, ναι. Αλμυρό, η σοκολάτα. Αυτό σημαίνει κάτι. Ωραία. Συνήθως λέμε ότι οι τρεις αυτές λιγούρες υποδηλώνουν κάποια ανέλυψη οργανική. Ναι. Να ξεκινήσουμε έτσι λίγο με τη λιγούρα για γλυκό που πολλές φορές δείχνει έλλειψη σερωτονίνης. Ναι, αυτό σημαίνει. Ωραία, η σερωτονίνη, να πούμε με απλά λόγια, είναι μια ορμόνη που ελέγχει την καλή μας διάθεση. Είναι ένας νευροδιαβιβαστής του εγκεφάλου. Ναι. Δύσκολες λέξεις, αμά. Ναι, δύσκολες λέξεις, δύσκολα να μου ακούμε στο αυτί μου, έτσι. Okay. Ωραία, ναι, άρα έχει να κάνει με την καλή μας διάθεση. Μπράβο. Ναι. Τώρα, η σερωτονίνη παράγεται από έναν αμινοξύ που ονομάζεται τρυπτοφάνη. Την τρυπτοφάνη τη συναντούμε στο κρέας, στο αυγό, στο ψάρι, ναι. Σε φρούτα όπως είναι η μπανάνα. Άρα, μια έλλειψη τρυπτοφάνης συνεπάγεται έλλειψη σερωτονίνης, σημαίνει ότι μπορεί να μας οδηγήσει σε αυτήν τη λιγούρα για γλυκό. Μάλιστα. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς για να μην έχουμε έλλειψη από αυτήν τη. Πώς την είπαμε, τρυπτοφάνη και σερωτονίνη. Ωραία. Αφού καταλήγουμε στα γλυκά, υπάρχει κάτι το οποίο αντικαθιστά αυτό που βρίσκουμε στα γλυκά για να μην παίρνουμε γλυκά. Ωραία. Σίγουρα πρέπει να έχουμε μια ισορροπημένη διατροφή. Ναι. Είναι μια συμβουλή που δίνουμε πάντα να κάνουμε εντακτικά και συχνά γεύματα, και μικρά γεύματα, συγγνώμη, τόσο ώστε να διατηρούμε τα επίπεδα της γλυκόζης μας σταθερά. Από εκεί και πέρα, λέμε ότι για να διατηρούνται αυτά τα επίπεδα τρυπτοφάνη στον οργανισμό μας, είναι καλά να παίρνουμε τρόφιμα που να περιέχουν τρυπτοφάνη, όπως έχουμε πει προηγουμένως, κρέας, ψάρι, αυγό. Ναι. Να υπάρχουν στο καθημερινό μας διαιτολόγιο και έναν άλλο μυστικό είναι κάθε μας γεύμα να περιέχει και πρωτεΐνες και υδατάνθρακες. Α, οι περισσότεροι αποφεύγουν τους υδατάνθρακες. Ναι. Αυτό επιβαρύνει όλο αυτό που αισθανόμαστε. Πολλές φορές ναι, γιατί ο συνδυασμός αυτός μέσα στη διατροφή μας συμβάλλει στην ισορροπημένη έκκριση της σερωτονίνης. Μάλιστα. Αυτές οι λιγούρες. Νομίζω ότι ξεκινάνε από τότε αν είσαι στρεσαρισμένος. Mm. Είχες μια δύσκολη μέρα. Μπορεί να έχεις κάποια ορμονική ανισορροπία. Δηλαδή, είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι. Ανισορροπία γενικότερα. Ξέρεις κάτι εντελώς σωστές. Νομίζω ότι δεν σου δάμε. Ναι, γενικότερα. Υπάρχουν και ορμονικές προδιάθεση για τούτο το πράγμα. Ναι, πώς μπορούμε να το κοντρολάρουμε. Ωραία. Ουσιαστικά είναι αυτό που είπα. Προέρχεται και από τη διατροφή. Mm. Η διατροφή ελέγχει και τις ορμόνες μας. Επομένως, αυτούς τους παράγοντες όπως προανάφερες, όπως και η έλλειψη ύπνου επηρεάζει. Ναι, το δεν κοιμάσαι καλά. Μπράβο. Η συναισθηματική μας κατάσταση ή κάποιες διατροφικές ελλείψεις, όπως έχεις πει. Χρειάζεται να προλαμβάνουμε αυτές τις καταστάσεις μέσα από μια σωστή διατροφή. Ναι. Και να κάνουμε τις σωστές επιλογές. Για παράδειγμα, υπάρχουν κάποιες εναλλακτικές επιλογές που μπορούμε να παίρνουμε στις λιγούρες μας. Όπως, για να ακούσω. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με το γλυκό. Τι γλυκό μπορούμε να πάρουμε. Ωραία. Σε περίπτωση. Όχι, δεν θα θυμώσουμε. Νομίζω εμπού πάνω που να έχουμε αντιρρήσεις. Δεν μιλά κανένα, δεν φάζει. Ωραία. Λέμε συνήθως ότι όταν θέλω γλυκό, προτιμότερο να πάρω μια μαύρη σοκολάτα ή. Εσύ λέει.
Ειδικοί λένε. Ναι. Ναι, όχι τι λέμε εμείς. Ναι. Εντάξει. Η μαύρη σοκολάτα εντωμεταξύ βοηθά ούτως ώστε να με μικρότερη ποσότητα να καλύψουμε αυτήν την ανάγκη για γλυκό. Ναι, θέλεις να φάεις πάρα πολύ μαύρη σοκολάτα. Μπράβο. Λόγω της περιεκτικότητας σε κακάο, επειδή έχει υψηλή περιεκτικότητα, δεν χρειάζεται να καταναλώσεις πολύ ποσότητα. Επίσης, μπορούμε να καταναλώσουμε μπάρες ολικής άλεσης, που να έχουν κάποια επικάλυψη σοκολάτας ή ό,τι επικάλυψη θέλουμε. Μπορεί να μας τη φτιάξει χρύσο. Όχι, χρύσο έτσι και μας θα φτιάξει, λέω στο πουτά τώρα, μπορεί, με ζαχαρούχο μπορεί να φτιάξει ό,τι θέλεις. Αλλά όχι, μπάρες νομίζω καλό. Ωραία. Τέλος πάντων, υπάρχουν αρκετά σνακ εναλλακτικά που μπορεί να πάρει καθένας. Τα φρούτα ανάλογα βοηθούν. Με, σίγουρα τα φρούτα. Σίγουρα τα φρούτα βοηθούν. Αν κάποιος έχει έντονη επιθυμία για σοκολάτα, σημαίνει ότι έχει έλλειψη από κάποια βιταμίνη, από κάποια θρεπτική ουσία. Ναι. Συνήθως λέμε έλλειψη μαγνησίου. Δεν έχεις μαγνήσιο καθόλου. Ούτε εσύ, ούτε εγώ, ούτε Μενέλα. Δεν έχει κανένας μας μαγνήσιο. Και εδώ ερχόμαστε και λίγο πίσω σε αυτό που είπες, ορμονική ανισορροπία. Συνήθως συμβαίνει στις γυναίκες κατά την εμμηνορρύηση. Μάλιστα. Αλλά λόγω ορμονών μπορεί να υπάρχει αυτή η έλλειψη μαγνησίου. Μάλιστα. Άρα εδώ πώς το καλύπτουμε, αυτό με τη σοκολάτα. Λέμε ότι βάζουμε ποικιλία στη διατροφή μας, εντάσσουμε τρόφιμα όπως είναι τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, ξηρή καρπή, σπόροι όπως είναι ηλιοσπόροι και ψωμί ολικής άλεσης επίσης. Μάλιστα, βοηθάει αυτό. Πάρα πολύ. Τώρα, αν κάποιος έχει λιγούρα, αλλά έχει λιγούρα σε κάτι αλμυρό, αυτό δείχνει άλλη έλλειψη που έχει? Ακριβώς. Αυτό δείχνει έλλειψη κάποιων βασικών ίχνων στοιχείων όπως είναι το νάτριο, το ασβέστιο και ο ψευδάργυρος. Άρα το κάθε τι που μας συμβαίνει έχει την εξήγηση. Ακριβώς. Άρα τι πρέπει να κάνουμε εδώ, Καλία? Ωραία. Εδώ επίσης πρέπει να εντάξουμε ποικιλία στη διατροφή μας, να προσθέσουμε ψάρι, να προσθέσουμε σπόρους chia, όπως έχουμε πει προηγουμένως και τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, το λέμε συνέχεια, αλλά είναι βασικές τροφές. Μας βοηθούν. Που βοηθούν γενικότερα. Αυτά γενικότερα είναι να ακολουθούμε ένα γενικότερο ισορροπημένο πλαίσιο διατροφής. Και έχω την εντύπωση ότι όλοι οι διατροφολόγοι, οι κλινικοί διατροφολόγοι μας λέτε, μας τονίζετε ότι πρέπει να πίνουμε πάρα πολύ νερό. Ακριβώς. Άρα αντί να ανοίξω το ψυγείο, ας πούμε, να πάρω κάτι γλυκό, θα μπορούσα να πιω νερό, θα μου περάσει, υπάρχει πιθανότητα να μου περάσει? Ουσιαστικά είναι αυτό που είπα πριν, ότι τρώνε και πίνεις νερό που πάνε, είπα μου. Αν πεινάς, δεν θα σου περάσει. Ναι. Άρα πρέπει να δεις την φορά που θα έχεις λιγούρα, δοκίμασε πιες ένα ποτήρι νερό. Αν δεις ότι δεν περνά, σημαίνει ότι πεινάς. Αν δεις ότι πέρασες, σημαίνει ότι ήταν λιγούρα. Ναι. Άρα πρέπει να καταναλώνουμε. Πρέπει να το ψάξουμε λίγο. Μπράβο. Αν καταναλώνεις επαρκή ποσότητα νερού την ημέρα, πιθανόν δεν θα υπάρχουν και αυτές οι λιγούρες. Αλήθεια. Πόσες σίκλες να πίνουμε. Λέμε φουντάνα μαζί σου. Αν επιμένουν. Ναι. Λέμε 1,5 με 2 λίτρα νερό την ημέρα. Μάλιστα. Εάν επιμένουν αυτές οι λιγούρες, από εκεί και πέρα, τι πρέπει να κάνουμε? Ωραία. Πριν να το πούμε αυτό, να πούμε ότι οι πρωτεΐνες βοηθούν πάρα πολύ και στις λιγούρες. Άρα να μην ξεχνάμε την πρωτεΐνη μας, είτε ζωική είτε φυτική. Ζωική είναι στα γαλακτοκομικά, στο κρέας, στα ψάρια, στο αυγό. Και η φυτική στα σόγια, στα όσπρια. Άρα όσα περισσότερη πρωτεΐνη έχουμε στα γεύματά μας, μας βοηθάει στο να μην έχουμε πολλές λιγούρες. Ακριβώς. Ναι. Από εκεί και πέρα, μια άλλη καλή συμβουλή, αν έχω πάρα πολύ συχνά λιγούρες και επηρεάζουν το σωματικό μου βάρος και γενικότερα τη διάθεσή μου, λέμε ότι είναι καλό να διατηρούμε έναν ημερολόγιο διατροφής. Μέσα καταγράφεις τι καταναλώνεις καθημερινά για κάποιο χρονικό διάστημα, δεν χρειάζεται να γίνει αιμονή, για κάποιο χρονικό διάστημα μέχρι να δω. Και αυτό βοηθάει. Ναι, βοηθά να δεις, να ελέγξεις πόσο συχνά έχεις αυτές τις λιγούρες, τι επιθυμείς περισσότερο, άρα θα δεις πιθανές ελλείψεις που μπορεί να υπάρχουν στον οργανισμό σου και από εκεί και πέρα να τις ελέγξεις. Εσύ δεν θέλεις να δεις το δικό μας το ημερολόγιο. Εσύ κρατάς ημερολόγιο? Προσέχεις πάρα πολλά τη διατροφή σου? Προσέχω, αλλά εντάξει, αφήνω και το ελεύθερο στον εαυτό μου. Α, το ελεύθερο στο σύζυγο αφήνεις το? Ο σύζυγος εν ούλον ελεύθερο που κάνει ποτέ. Επειδή δεν είδαμε ο Μάριος σήμερα, είπαμε να τη ρωτήσουμε. Κοίταξε όμως, και γι' αυτό το ελεύθερο που έχουμε,
κάθε μια φορά την εβδομάδα μας κάνει καλό. Δηλαδή, αν είμαστε σε πρόγραμμα μια ολόκληρη εβδομάδα και σπάσουμε το λίγο το Σαββατοκυριακό. Κάνει πάρα πολύ καλό. Λέμε ότι μπορεί να μπουστάρει και λίγο, να ενισχύσει λίγο τον οργανισμό μας, σοκάρει λίγο. Αλλά και από απόψη ψυχολογίας, νιώθεις ότι δεν είσαι δειμένος μέσα σε ένα πολύ αυστηρό πρόγραμμα. Είναι καλό μια με δύο φορές την εβδομάδα να υπάρχει έναν ελεύθερο. Η Χρύσο έχει κάθε μέρα ελεύθερη. Ελεύθερη πτώση που έχω εγώ. Λοιπόν, αγαπημένη μου Κάλλη, θέλετε κάτι άλλο να ρωτήσω την Γκάλια? Λοιπόν, αγαπημένοι μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κοίταξε, έχουμε πολλές ελλείψεις η αλήθεια, αλλά το ψυγείο μας από ό,τι φαίνεται δεν έχει ελλείψεις και βρίσκουμε ό,τι θέλουμε μέσα. Όχι, τούτο που μας είπες ήταν πολύ σημαντικό, γιατί καμιά φορά λέμε... Τούτο με τις πρωτεΐνες να το δοκιμάσω για να δω αν κάνει διαφορά. Για το απόγευμα. Βοηθά. Το να φάεις πρωτεΐνη είναι ότι... Θα μπορούσε, ας πούμε, σε πρωτεΐνη τι να φάει το απόγευμα. Για παράδειγμα το γιαούρτι ή ένα κομμάτι τυρί. Αλλά γιαούρτι με μέλι και γιακαρίθηκε. Μπορεί, ναι. Τούτο όμως, μόνο, τίποτε άλλο. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά, Γκάλια. Μα τι κάνεις, Χρυσοχέρα.